Καταρχήν να πούμε ένα ευχαριστώ στους ανθρώπους του Σουφλίου για τη φιλοξενία, γιατί το παιχνίδι και για τις δύο ομάδες ήταν, για μας συνεχίζουν να είναι τα παιχνίδια ωριακά. Δεν έγινε παραπάνω, ήταν ένα παιχνίδι θεωρώ χωρίς ιδιαίτερα ποιοτικό τρόπο παιχνιδιού και από τις δύο ομάδες, γιατί είχαμε και οι δύο ομάδες το άγχος του αποτελέσματος. Από εκεί πέρα θεωρώ ότι το δίκαιο θα ήταν το Χ, με την εικόνα που είχε το παιχνίδι. Στο πρώτο ημίχρονο έχουμε στο 45 βγαίνει τέτα-τέτα το κέντρο του γηπέδου ο Δουμάνης, δεν κάνουμε γκολ. Έχουμε ένα δοκάρι σε μια λάθος εκτίμηση του τερματοφύλακα του Σουφλίου, η μπάλα πάει στο δοκάρι. Στο δεύτερο ημίχρονο ξεκινάει, έχουμε το Γαβριλίδη, ένα τέτα-τέτα, δεν το βάζουμε. Και έχουμε και ένα παράπονο από τον επόπτη που έπαιζε από την κερκίδα. Σηκώνει ένα offside στον βάζει, διώχνει ο παίκτης του Σουφλίου, δεν θυμάμαι ποιος ήταν την μπάλα, χτυπάει στην πλάτη του συμπαίκτη του και στρώνεται στο δικό μας και σηκώνει offside. Και στον γκολ που βάζει ο Δανίδης είναι η ίδια περίπτωση. Ο οποίος ο άλλος ο επόπτης έκανε το σωστό, δεν έπρεπε να σηκώσει καν και βάζουν τον γκολ. Τρακαίνει ο Χριστοδουλίδης με το δικό μου τον παίκτη, στρώνει την μπάλα στο Δανίδη και βάζει γκολ. Είναι καθαρά γκολ. Η ίδια φάση όμως ο επόπτης από εδώ του σήκωσε offside. Δεν ξέρω. Πιστεύω ότι για να μην λέμε πολλά, το δίκαιο αποτέλεσμα θα είναι το Χ. Με την εικόνα όλου του παιχνιδιού. Από εκεί και πέρα, εμείς μας περιμένει ένα δύσκολο έργο για τη συνέχεια. Θέλω να προσπαθήσουμε πολύ. Αρχίζει γενομένης με το παιχνίδι με το Σιδηρόκαστρο και πιστεύω στο τέλος να δικαιωθούμε. Καλή συνέχεια και στο Σουφλί και θα τα πούμε στο δεύτερο. Λοιπόν, πετύχαμε μια πολύ σημαντική νίκη στο εξανακλούς παιχνίδι, η οποία θα δώσει και αυτοπεποίθηση στους παίκτες και θα τους ανεβάσει και ψυχολογικά. Παίζαμε μια ομάδα, δύσκολη ομάδα, η οποία έχει πολύ καλά θετικά αποτελέσματα εκτός έδρας σε συγκομιδή βαθμών, οπότε το έργο μας ήταν ακόμα πιο δύσκολο. Πιστεύω όμως ότι αλλάξαμε κάποια πράγματα στο δεύτερο ημίχρονο και δικαιωθήκαμε. Αξίζουν πολλά συγχαρητήρια στους παίκτες μας και συνεχίζουμε. Έχουμε αρκετά παιχνίδια ακόμα μπροστά μας, τίποτα δεν έχει τελειώσει, πρέπει να είμαστε προσγειωμένοι και να βλέπουμε κάθε παιχνίδι ξεχωριστά. Θέλω να ευχαριστήσω και εγώ με τη σειρά μου για τη φιλοξενία των ανθρώπων του Σουφλίου, να τους πω καλή συνέχεια. Από εκεί και πέρα, αυτό που είπε ο αντίπαλος προπονητής, ότι κοιτάμε τον επόμενο αγώνα, πρέπει να συνεχίσουμε μέχρι το τέλος και να δώσουμε ό,τι έχουμε. Το μόνο που πρέπει να κρατήσουμε είναι τα λάθη μας, με τα οποία πρέπει να επικεντρωθούμε σε αυτά έτσι ώστε να τα διορθώσουμε. Από εκεί και πέρα, όλη την εβδομάδα εργαστήκαμε σκληρά πάνω στον τρόπο παιχνιδιού του Σουφλίου, μαζί με τον προπονητή μας. Προσπαθήσαμε να βρούμε τα αδύνατα σημεία. Ξέραμε ότι το παιχνίδι θα κρυφτεί στον γκολ, θα είναι πολύ κομβικό. Ήμασταν άτυχοι σε πολλές φάσεις. Τελικά η μπάλα, όπως λένε, τιμωρεί, δεν μπορούσαμε να βάλουμε τον γκολ. Το δεχτήκαμε και συνεχίζουμε στον επόμενο αγώνα με το Σιδηρόκαστρο. Θεωρείς το αποτέλεσμα δίκαιο? Δεν θα σταθώ άμα είναι δίκαιο ή όχι, αλλά άμα δεν μπορείς να βάλεις γκολ, είναι επόμενο να το φας. Από εμάς κρίνεται. Όλη η συνέχεια του πρωταθλήματος. Ευχαριστώ. Λοιπόν, ήταν ένα ισορροπημένο παιχνίδι, ειδικά στο πρώτο ημίχρονο. Παίζαμε μια πάρα πολύ καλή ομάδα. Εγώ πιστεύω ότι αδικείται από την βαθμολογική θέση που έχει, γιατί μέσα ήταν πολύ καλούς ποδοσφαιριστές, πραγματικά. Δουλεμένη ομάδα.
Στην αρχή πιστεύω ότι είχαμε άγχος, γιατί το αποτέλεσμα ήταν κομβικό. Θέλαμε οπωσδήποτε να πάρουμε τους 3 βαθμούς για να έχει αντίκρισμα η νίκη που κάναμε μέσα στο Κηφισιακό. Τέλος, καλό, όλα καλά. Κοιτάμε τώρα το επόμενο παιχνίδι. Δουλεύουμε πάρα πολύ καλά με την ομάδα και πιστεύω ότι θα καταφέρουμε να πετύχουμε τους στόχους μας. Η επιστροφή σου σημαδεύτηκε με 2 γκολ. Τι έχεις να πεις? Έχω να πω ότι κέρδισε η ομάδα και πήρε 3 βαθμούς, τίποτα. Για τον κόσμο του Σουφλίου. Τον ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθε στο γήπεδο και τους περιμένουμε και στο επόμενο παιχνίδι και αν γίνεται να έρθουν όλο και περισσότεροι να γεμίσουν το γήπεδο, γιατί ο Εύρος Σουφλίου αντιπροσωπεύει όλο τον Εύρο και δεν αντιπροσωπεύει μόνο τον Σουφλί. Θεωρώ, επειδή και εγώ είμαι Ευρύτης, ότι έτσι πρέπει να δοθούν όλοι οι Ευρύτες. Είναι μια πολύ μεγάλη ευκαιρία ο Εύρος να μείνει σε αυτή την κατηγορία, γιατί του χρόνου θα είναι πάρα πολύ δύσκολα τα πράγματα και θα είναι πολύ σημαντικότερη η γάμα αστική.